αυτός ο δρόμος πιάσει χιόνι, εντάξει τον καθαρίζουν εννοείται, τον έχουν τα κάθαρα. Υπάρχει αστυνομία πάνω που σου λέει ότι μπορείς να κατέβεις την κατηφόρα αυτή των 300-400 μέτρων, μην φανταστείς ότι είναι παραπάνω. Απλά σου λέει να βάλεις αλυσίδα. Στο χιονολάστιχο δηλαδή να έχεις, θα σου πει βάλει αλυσίδα. Και σου λένε πάνε σιγά σιγά. Εγώ να πω την αλήθεια, τη μέρα που πήγα είχε κρύο μεν. Εντάξει, δεν έχω πάει φυσικά με Βερολίνο και τέτοια. Έχω πάει μόνο τις πόλεις που σου είπα. Δηλαδή Μόναχο, Νιρεμβέργη, αυτά τα κοινοδομικά και αυτά τα χωριά. Και ακόμα ένα χωριό ήταν, δεν μπορώ να το θυμηθώ. Το Μόναχο, Νιρεμβέργη είναι όλο τον χρόνο τουρισμό. Στο Αμβούργο δεν βλέπω καθόλου τουρίστες με την έννοια πως έχει ας πούμε το Βερολίνο, το Μόναχο, την Νιρεμβέργη. Θα δεις όλο τον χρόνο κάθε μέρα θα δεις Ιαπωνέζους, Κινέζους. Θα τους δεις τους τουρίστες με τις μηχανές, με τα βίντεο. Στα Αμβούργο δεν έχω δει κάτι τέτοιο, πολύ σπάνιο. Ίσως δεν είναι και σαν σημείο αναφοράς στα πρώτα. Το έχουν πιο κάτω στη λίστα δηλαδή. Δεν το Γερμανός είναι αυτό που είπες στην αρχή, δεν το κυνηγάει αυτό. Έχει δηλαδή, είναι αυτό που είπες, είναι η δουλειά, έχει αφισιωθεί ο Γερμανός σε άλλα πράγματα. Το γερμανικό κράτος δεν δίνει βάση στον τουρισμό. Καθόλου. Γιατί δεν τους ενδιαφέρει, γιατί σου λέει όταν εγώ έχω έσοδα από τη βιομηχανία, από τα... Να τώρα αυτό το λεωφορείο ας πούμε το πήραν από το Αμβούργο και η μαμά εταιρεία Mercedes στη Σέντρα η Ευωπούς είναι στο Ούγλο. Εκεί κατασκευάζονται όλα τα λεωφορεία αυτά. Όταν ασχολείσαι με αυτό το πράγμα και δεν έχεις τα καλά, δεν θέλει να βγάλεις χρήματα. Δηλαδή γιατί ξενιτεύεις αφόσον έχουμε τουρισμό και μπορείς να έχεις ας πούμε 10 ζορπίδες στη Θεσσαλονίκη. Ας πούμε θα μπορούσες καλά. Θα μπορούσες να έχεις ας πούμε κάθε εβδομάδα Όλυμπο. Ο τουρίστας δεν είναι να πάει Όλυμπο. Δηλαδή άμα πας στη Ισπανία σου πουλάνε μέχρι κατσαρίδες σου πουλάνε. Και σιγά τα σημαντικά που έχουν να σε πουλήσουν. Έχουν πολλά. Ναι, δηλαδή τώρα φαντάζομαι ότι... Όχι, απλά σου λέει η γυναίκα ότι ασχολείται ο Ισπανός και την κατσαρίδα θα στην πουλήσει. Ξέρεις τι σου λέω, ναι, ξέρεις γιατί σου λέω και σιγά τι έχουν να σε πουλήσουν σε σχέση με σένα. Αλλά εσένα δεν σε φτάνει. Εσένα δεν σε φτάνει. Τι έχεις να δείξεις εσύ. Ναι, αλλά μην ξεχνάς όμως ότι όλες οι πόλεις και τα χωριά στην Ισπανία είναι... Πώς σου πω, είναι άλλος μεσαίωνας, είναι άλλα κράτη, άλλα κτίρια, Συμφωνώ, δεν διαφορά, άλλοι πολιτισμοί, άλλα κάστρα. Εμείς δεν έχουμε. Οι δικές μας οι πόλεις είναι 70s, 60s, πολυκατοικίες. Συμφωνώ, αλλά να σου πω. Flyer, ο Ζορμπίδης π.χ. ένα παράδειγμα σου λέω, με τα 10 τουρίστες ή να είναι κάποιο κοριτσάκι να τα μοιράζει. Ενημερωτικό. Ακριβώς. Δηλαδή το πιο απλό δεν μπορούμε στην Ελλάδα. Το πιο σύμπελο υπάρχει. Εγώ μιλάω με πολλούς τουρίστες στην παραλία κάτω και δεν γνωρίζουν ούτε Ζορμπίδη, ούτε εκδρομικά, δεν έχουν ιδέα. Πολύ απλά. Φύγουμε στο Λευκοπύργο να είναι κάθε μέρα που είναι σημεία αναφοράς. Νομίζω στην πλατεία Αριστοτέλους δεν έχει εκείνο το τουριστικό περίοδο.